Συγγνώμη, ποιος δεν σηκώνει το τηλέφωνο άμα το καβαρίζουμε. Το καβαρίζουμε. Παιδί μεγάλο, γιατί δεν το σηκώνεις το τηλέφωνο σου? Εντάξει παπά, το σηκώνω. Γεια σου Μαρία, τι κάνεις? Εγώ είμαι η Μαρία. Εσείς τι κάνετε? Καλά είμαι, Μαρία. Όπως είμαι έτσι. Τι τώρα? Τώρα θα είμαι όπως. Όπως είμαι έτσι και έτσι. Και όπως μεγάλε. Μεγάλε, όταν κάνεις και έτσι θα σου πω άλλη μία. Δεν είναι που κάνεις χαζομάρες και ό,τι θέλεις. Εντάξει, πώς είμαι καλά. Μετά θα είμαι... Το παιδί σταματάει. Και όπως έτσι. Συγγνώμη, δεν έχω ίντερνετ. 1, 2, 3. Μπράβο. Και δεν έχω άλλο ίντερνετ. Μεγάλε, εσύ τι έχεις? Έχω μια τέτοιο παιχνίδι για ίντερνετ. Και μετά δεν φωτίζει άλλο, γιατί μετά χάλασε. Πρέπει να πάρουμε καινούριο. Αυτό θέλει πολλά λεφτά. Θα πάρουμε ξανά. Παπά. Και τώρα το λάπτοπ. Και τώρα το παιχνίδι δεν φωτίζει άλλο. Και τώρα φωτίζει. Και άλλο. Ναι, φωτίζει τώρα να βλέπω κάτι. Τώρα το ήξερα. Αυτό θα πάμε όπως ξανά. Αλλά τώρα δεν βολεύει, πρέπει να πάρουμε λεφτά. Και έτσι. Αυτό το τέτοιο θα πάρουμε καινούριο. Αυτό μήπως. Αυτό το τέτοιο είναι για ίντερνετ. Πόσο καλά. Θα έχω τέτοιο. Τώρα θα δεις τι θα γίνει. Θα πάρουμε PlayStation 5. Τι? Γιατί είναι αυτό? Πες μου τώρα τη αλήθεια. Εντάξει. Και τώρα όπως είναι. Και τώρα όπως είναι. Είναι. Εντάξει, θα σου δείξω τη αλήθεια. Κάνε εκεί subscribe.